Καλησπέρα, καλησπέρα. Περιμένω τον Βαγγέλη και τον Μιχάλη. Ο Μιχάλης έχει αγοράσει ένα KTM 1290 και θα πάμε να φάμε κανένα σουβλάκι. Πιθανόν να πάμε σε κάποια βυθιζόμενη γέφυρα. Θα δούμε. Όπω ρε φίλε, τώρα το καλοκαίρι υδρώνει και το κράνος και είναι μουσκεμα. Πλέον σας μιλάω με μικρόφωνο. Θα σας βάλω λίγο διαδρομή. Θα σας δείξω το εργαλείο του Μιχάλη. Τώρα στη βόλτα είμαστε Βεστρόμ, ΣΥΜ 400 και ένα KTM 1290. Ραντεβού στις γραμμές του τρένου. Ναι, εκεί στη Κόρινθο μέσα, έτσι. Ναι, στις γραμμές του τρένου. Εντάξει, έλα, γεια. Ωραία, κομπλέ. Τώρα θα φάει πολύ κούνημα. Θα τρελαθεί, να κουνάει η κάμερα. Δεν ξέρω, το μικρόφωνο έχει σφουγγάρει, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο κρατάει τον αέρα. Είμαστε παραλία Καλάμια και πάω να βρω Βαγγέλη και Μιχάλη για να πάμε για μάσα. Ελπίζω να έχω ήχο. Αν δεν έχω ήχο θα το πάρω και το βάλω μέσα στο κράνο, στο μικρόφωνο και θα ακούγεται καθαρά. Minutes later. Εκεί έπρεπε να ήμασταν, όχι εδώ που είμαστε τώρα. Αλλά οκ. Να, εκεί είναι ο Βαγγέλη. Βαγγέλη! Βλέπεις. Βαγγέλη, τι κάνουμε εδώ. Εκεί έπρεπε να ήμασταν. Όπως καταλαβαίνετε, εκεί έπρεπε να ήμασταν σήμερα. Όχι εδώ, αλλά και εδώ ωραία είναι. Παραγγείλαμε κάτι σουβλάκια και είμαστε κουμπλάν τώρα. Να δούμε. Λοιπόν, ήρθα να σας δείξω το εργαλείο που πήρε ο Μιχάλης. Εντάξει, τώρα μιλάμε για... From the first moment I saw you, I knew I had to make you mine. Wanted to know everything about you. Μιλάμε για καινούριο εργαλείο, φοβερό, σοβαρό μηχάνημα. Μ' αρέσει πολύ. Ωραία τα λεφτά. Σας το έκανα μια παρουσίαση μέχρι να έρθουν τα σουβλάκια. Και από ό,τι μυρίζομαι τα σουβλάκια έχουν έρθει. Πάμε να φάμε κάτι. Του είπα να μην το φέρει εδώ ρε φίλε. Θα μου το δέσει εκεί που του είπα. Καταρχήν τρέχει. Το Rebels ρε. Αυτό που έχω, το που είχα πάρει πέρσι. 135. Πόδια. Και αφού χαζέψαμε τα σκάφη, φάγαμε τα σουβλάκια μας, τα είπαμε σαν παρέα, ήρθε η ώρα να μαζευτούμε γιατί αύριο είναι εργάσιμη, έτσι, μην τρελαθούμε. Λοιπόν, επιφυλάσσουμε να σας κάνω μια παρουσίαση στο μηχανάκι του Μιχάλη και το μηχανάκι του Βαγγέλη και το μηχανάκι ενός φίλου, ένα Aprilia 400 τρελό σκούτερ, γρήγορο, και του γιού μου το Zodes. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται πολλά βίντεο. Τρέλα είναι.
Λοιπόν, κοπανάμε μάγκες. Λοιπόν, καλή νύχτα, τα λέμε σε μια άλλη βόλτα. Καλά να περνάτε μάγκες.